Το χρονικό της απελευθέρωσης του Λιβαδίου. Η αυγή της 10ης Οκτωβρίου 1912, που έμελε να φέρει στο λιβάδι τη λευτεριά μετά από 519 χρόνια σκλαβιάς και την πολυπόθητη ένωση με τη μητέρα Ελλάδα, ήταν το τέρμα ενός δρόμου δύσκολου, γεμάτο αποτυχημένα κινήματα, εξεγέρσεις που πνίγηκαν στο αίμα, με πρώτο τον Γεωργάκη Ολύμπιο, μέλος της φιλικής εταιρείας, να δίνει τη ζωή του στις 22 του Σεπτέμβρη του 1821 στη Μονισέκου. Το 1822, στις 8 Μαρτίου, ημέρα Σάββατο, οι κλέφτες του Ολύμπου υψώνουν το λάβαρο της Επανάστασης στο μοναστήρι της Αγίας Τριάδος. Οι Τούρκοι πληροφορούνται την εξέγερση και με 700 στρατιώτες καταλαμβάνουν το μοναστήρι, καίνε τα δυτικά κελιά, κρεμούν και σφάζουν τους καλόγερους. Τα οστά τους σώζονται στο οστεοφυλάκιο του Αγίου Χαραλάμπους. Το 1854, στις 17 Φεβρουαρίου, ο καπετάν Ζάκας με 700 παλικάρια μπαίνει στη Θεσσαλία. Ολόκληρη η περιοχή ξεσηκώνεται. Ο καπετάν Γούλας Μπζιώτας από το Μεταξά φτάνει στο μοναστήρι της Αγίας Τριάδος, όπου συνεννοείται με τους προκρίτους του Λιβαδίου. Το μοναστήρι οι επαναστάτες το χρησιμοποιούν σαν φυλάκιο και ελέγχουν τη διάβαση Φουσκίνα μέχρι Λάλα Ζιόζη. Όλο το χωριό είναι επαναστατημένο. Στο τέλος Μαρτίου, οι Τούρκοι κατευθύνονται προς το λιβάδι από την περιοχή της Άπκας, όπου γίνεται σκληρή μάχη πάνω από την Καστανία. 70 παλικάρια με τον καπετάν Τζιώτα και τον καπετάν Ζήση Σωτηρίου από τα Σέρβια κρατούν ολόκληρο ασκέρι 1.500 Τούρκων και θανατώνουν τον διοικητή τους. Την επομένη μέρα, ο ίδιος ο Πασάς κατευθύνεται προς το λιβάδι. Δίνει μάχη με την οπισθοφυλακή των επαναστατών στα υψώματα του Βαρνά. Σκοτώνονται πολλοί Τούρκοι, τους οποίους θάβουν στη θέση Μυρμίτσα. Οι Τούρκοι φτάνουν στην προφητηλία, όπου καίνε την εκκλησία και όλα τα κελιά. Από θαύμα το λιβάδι γλιτώνει την καταστροφή. Είναι μια ιστορία που καταστρώνουν λιβαδιώτες προύχοντες και έχει την τύχη να γίνει πιστευτή από τον Τούρκο Πασά. Στην επανάσταση αυτή διακρίθηκε ο λιβαδιώτης Γιάννης Δαμαλής. Το 1878, στις 19 Φεβρουαρίου, σχηματίζεται στην πλάκα Λιτοχώρου προσωρινή κυβέρνηση. Στο κίνημα αυτό συμμετέχει και το λιβάδι με άξιους εκπροσώπους. Ένας εξ αυτών είναι ο γιατρός Αθανάσιος Αστερίου, που θεωρείται και ο εθνονούς της Επανάστασης. Καθώς επίσης ο φοιτητής της ιατρικής Κυβερνίδης, που συμμετείχε ως απόστολος στη μυστική εταιρεία αδελφότης. Δυστυχώς και πάλι το λιβάδι δεινοπαθεί από τάγμα 800 γκέγκιδων με αρχηγό το Σαλί Μπέι, που λαιλατούν και εκτελούν κτηνοτρόφους. Το 1897 ο ατυχής πόλεμος του ελληνικού στρατού δεν στάθηκε εμπόδιο των ελπίδων που είχαν γεννηθεί στα στήθη των υπόδουλων λιβαδιωτών από την πρώτη κιόλας στιγμή της έκρηξης της Επανάστασης του 1821 στη Νότια Ελλάδα. Στο μακεδονικό αγώνα το λιβάδι είναι και πάλι το παρόν. Λόγω της επαφής του με την Μακεδονία γίνεται ορμητήριο πολλών οπλαρχηγών και ένα ολόκληρο δίκτυο από συνδέσμους και αγωγιάτες εξασφαλίζουν και διευκολύνουν τις αντάρτικες ομάδες.
Στα μέσα του Σεπτέμβρη του 1912, τα μηνύματα που κουβαλούν από τη Μελούνα μαζί με τις πραμάτιες τους οι κερατζίδες, άντρες με θάρρος, τίμιοι μέχρι θανάτου, που δεν δίστασαν με κίνδυνο τη ζωή τους να πάρουν μέρος στις μεταφορές όπλων στα χρόνια του Μακεδονικού αγώνα, είναι ενθαρρυντικά. Μιλάνε για κινήσεις του ελληνικού στρατού και την ανάπτυξή τους κατά μήκος των ελληνοτουρκικών συνόρων. Ταυτόχρονα, το Σεπτέμβριο, ένα τάγμα 600 στρατιωτών τουρκικού στρατού στρατοπεδεύει στο λιβάδι και ασχολείται με την κατασκευή χαρακωμάτων και 8 φυλακίων στα γύρω υψώματα. Πύργος, Προφήτης Ηλίας, Ντούρο, Κιτραμάνο, Καστέλι και Μυρμίτσα στο άνοιγμα της Χαράδας. Στις 3 και 4 του Οκτώβρη του 1912, οι Τούρκοι στρατιώτες αποσύρονται στα υψώματα του Προφήτη Ηλία, ενώ οι κτηνοτρόφοι παίρνουν αυστηρή εντολή να μετακινηθούν με τα κοπάδια τους από τον κάμπο προς τα πιέρια στην περιοχή Τσαμάσου. Στους κατοίκους του χωριού απαγορεύονται οι συγκεντρώσεις και υποχρεώνονται να παραμένουν στα σπίτια τους μετά τη δύση του ηλίου. Επίσης, ο Τούρκος διοικητής διατάσσει να θανατώνονται όσοι δεν υπακούν στις εντολές του, ακόμα και αν παρατηρηθεί οποιαδήποτε ύποπτη κίνηση από πολίτες. Ο φόβος του πολέμου και η ελπίδα για τη ελευθεριά είναι πλέον ζωγραφισμένος στα πρόσωπα των λιβαδιωτών, που περνούν 3 ολόκληρα μερόνυχτα κρυμμένοι μέσα σε θόλους και υπόγεια. Τα νέα όμως για την επέλαση του ελληνικού στρατού την 5η προς 6η Οκτωβρίου και την κατάληψη της Μελούνας και της Σαριτσάνης δεν αργούν να φτάσουν στα αυτιά των λιβαδιωτών. Όσοι μένουν στα κρυανά σπίτια του χωριού δεν ακούν μόνο τις βροντές των κανονιών, αλλά βλέπουν και τη λάμψη τους. Η είδηση εξαπλώνεται από στόμα σε στόμα. Το ελληνικό μπήκε στην Ελασσόνα. Το ελληνικό μπήκε στην Ελασσόνα. Αυτή είναι η πρώτη κουβέντα που ανταλλάσσουν όλοι οι λιβαδιώτες. Είναι 8 του Οκτώβρη. Οι ελληνικές μεραρχίες, μετά την κατάληψη της Ελασσόνας, παίρνουν τις οριστικές θέσεις και ετοιμάζονται για την επόμενη μέρα που θα γίνει και η μεγάλη εξόρμηση του ελληνικού στρατού στα στενά Σαρανταπόρου. Κοντεύει να νυχτώσει και από το λιβάδι άρχισαν να φαίνονται καπνοί σε όλα τα χαρακόμματα των Τούρκων. Πέρα από το ψύχος που είναι βαρύ, οι Τούρκοι στρατιώτες έχουν ανάψει φωτιές και θέλουν να δείξουν στον ελληνικό στρατό ότι δεν φοβούνται για τις θέσεις τους και είναι σίγουροι για την νίκη τους. Όλες αυτές οι φωτιές φαίνονται ψηλά από το λιβάδι, σαν να γεννήθηκε μια νέα πολιτεία. Στα σοκάκια του λιβαδίου επικρατεί απόλυτη ησυχία. Μόνο μερικά γαυγίσματα σκύλων ακούγονται, και αυτά όταν περνάει η τουρκική περίπολος που έχει ενταθεί τις τελευταίες μέρες. Είναι 9 το Οκτώβρη. Η εξόρμηση του ελληνικού στρατού έχει ξεκινήσει. Τα κανόνια βροντούν όλη μέρα και η επίθεση του ελληνικού στρατού έχει γενικευθεί στην περιοχή Σαρανταπόρου με διάταξη τη δεύτερη και τρίτη μεραρχία στο κέντρο προς Σαραντάπορο, την πέμπτη και την ταξιαρχία Ιππικού αριστερά και στο άκρο αριστερό το απόσπασμα Ευζώνου Γεννάδη. Η τέταρτη μεραρχία θα μείνει στην κρίση του υποστράτηγου Μοσχόπουλου για το αν θα πάρει μέρος στην καταμέτωπο επίθεση ή θα πραγματοποιήσει κυκλωτική κίνηση έτσι ώστε
να εγκλωβίσει τον τουρκικό στρατό ανάμεσα στις πόρτες και το Σαραντάπολο. Στην περιοχή Λιβαδίου, το αρχηγείο της στρατιάς Θεσσαλίας έχει διαθέσει την πρώτη μεραρχία του υποστράτηγου Μανουσογιαννάκη, με δύναμη 14.400 αντρών, η οποία έχει στρατοπεδεύσει την προηγουμένη μέρα στην περιοχή του χωριού Κοκκινόγη. Η διάταξη της μεραρχίας έχει σε πρώτη γραμμή και από τα δεξιά της με κατεύθυνση προς Λιβάδι το 4ο Σύνταγμα Πεζικού Λάρισσας με διοικητή το συνταγματάρχη Παπακυριαζή Ιωάννη. Από αριστερά και κατεύθυνση προς την κορυφή της Βίγλας το 5ο Σύνταγμα Πεζικού Τρικάλων με διοικητή τον Αριστίδη Τσακύρη, ενώ στο κέντρο και πίσω στη δεύτερη γραμμή εφεδρείας ακολουθεί στα 400 μέτρα το 2ο Σύνταγμα Πεζικού Λαμίας με διοικητή τον Αλκιβιάδη Κοδομίδη. Στο άκρο δεξιό της μεραρχίας, αλλά και όλης της ελληνικής παράταξης, υπό τις διαταγές της, το 2ο και 6ο ευζωνικό τάγμα του αποσπάσματος Κωνσταντινόπουλου, με σκοπό την εκτόπιση των Τούρκων από το Λιβάδι και την υπερφαλάγγιση του τουρκικού στρατού από τα αριστερά με κατεύθυνση Λιβάδι, Νεοχώρη, Καστανιά. Η μεραρχία θα τεθεί σε κίνηση στις 9 η ώρα το πρωί, όταν μάλιστα ο διοικητής της πρώτης μεραρχίας, υποστράτηγος Μανουσογιαννάκης, είδε τους οπλίτες του να διστάζουν, κινήθηκε έφυπος μπροστά με το ξύφος προτεταμένο φωνάζοντας «Εμπρός παιδιά, για την Ελλάδα». Από τις 10 η ώρα η μεραρχία δέχεται τα πυρά του τουρκικού πυροβολικού. Στο άκρο δεξιό της ελληνικής παράταξης τα ευζωνικά τάγματα θα ξεκινήσουν στις 6 το πρωί από το χωριό Καλύβια, όπου είχαν στρατοπεδεύσει με κατεύθυνση το Λιβάδι. Διοικητής του δεύτερου τάγματος είναι ο αντισυνταγματάρχης Ιωάννης Φικιώρης, του έκτου τάγματος ο αντισυνταγματάρχης Γεώργιος Λούρος, επικεφαλής του υπηκού ουλαμού ο ανθιπύλαρχος Νικόλαος Ψηλόπουλος, με αποστολή τη διενέργεια αναγνωρίσεων. Επίσης, τα ευζωνικά τάγματα διαθέτουν ουλαμό μεταγωγικών με επικεφαλή τον Ανθιπολοχαγό Κλάδη, τμήμα μηχανικού εφοδιασμένο με οπτικό τηλέγραφο. Σύνδεσμος των ευζώνων με την πρώτη μεραρχία είναι ο Ανθιπύλαρχος Βάσος. Σημεοφόρος του αποσπάσματος ο Ολοχίας Παπαθανασόπουλος και ιερείς των ευζωνικών ταγμάτων οι πατέρες Γερβάσιος και Παρασκευόπουλος από την Πάτρα. Η γραμμή άμυνας των Τούρκων, μήκος 25 χιλιόμετρων, επεκτείνεται ανατολικά από το Λιβάδι και φτάνει δυτικά μέχρι τα Καμβούνια στο χωριό Λαζαράδες. Αν και τα στενά Σαρανταπόλου, σιδερές πύλες όπως τις ονομάζουν οι Τούρκοι, θεωρείται απόρθητη γραμμή άμυνας για τους Τούρκους, έχει ένα μεγάλο μειονέκτημα, που το γνωρίζει πολύ καλά ο στρατηγός Χασάν Ταξίν Πασάς. Το στενό Πόρτες, που είναι η μοναδική γραμμή υποχώρησης του τουρκικού στρατού προς τα Σέρβια. Το στενό Πόρτες είναι ευάλωτο σε κυκλωτική κίνηση είτε από Δεσκάτη Λαζαράδες με Ταξάς Πολύραχο, είτε από Λιβάδι Νεοχώρη Λαβανίτσα.
αυτό το λόγο οι Τούρκοι από το Σεπτέμβριο του 1912 έχουν ενισχύσει τη θέση τους στο λιβάδι με οχυρωματικά έργα κατασκευάζοντας χαρακόμματα και φυλάκια. Ο Τούρκος στρατηγός στο λιβάδι και στην περιοχή του προφήτη Ηλία έχει διαθέσει ένα τάγμα της 22ης Μεραρχίας Κοζάνης με 600 στρατιώτες που έχουν στη διάθεσή τους 5 μυδραλιοβόλα. Η επίθεση του ελληνικού στρατού έχει γενικευτεί στην περιοχή του Λιβαδίου. Πέρα από τον προφήτη Ηλία, η γραμμή άμυνας των Τούρκων συνεχίζει προς τον Άγιο Μόδεστο, στα χωράφια του Ντάμπου, στη συνέχεια στο Κουτσουμέρκου, στο Κεκενίτσα και καταλήγουν στα χωράφια του Μητρούση, όπου είναι στημένα τα 24 τουρκικά πυροβόλα μέσα στις αχλαδιές. Επίσης υπάρχουν και οι προφυλακές στην περιοχή Τσούμα και Καστέλ. Η ώρα είναι 11 π.Μ. Τα προπορευόμενα τμήματα του 4ου Συντάγματος και συγκεκριμένα του 1ου Τάγματος, μετά από 2 ώρη πορεία κάτω από τις οβίδες του τουρκικού πυροβολικού, άρχισαν να δέχονται τώρα και τα πυρά του τουρκικού πεζικού που είναι οχυρωμένα στο ύψωμα Τσούμα πάνω από το σημερινό φράγμα. Η μάχη που θα ακολουθήσει θα είναι σκληρή, αφού οι Έλληνες στρατιώτες δεν έχουν καμιά υποστήριξη από το ελληνικό πυροβολικό που από λάθος των διοικητών του δεν έχει πάρει ακόμη την κατάλληλη θέση βολής. Οι στρατιώτες ορμούν, χωρίς να διστάζουν, με μόνη τους ελπίδα την πίστη για την νίκη. Στις 12:30 μετά μεσημβρίας, ο ελληνικός στρατός καταφέρνει να εξοδετερώσει τις τουρκικές προφυλακές και καταλαμβάνει το ύψωμα Τσούμα. Ενώ την ίδια ώρα στην περιοχή Γκουντή, από όπου πήρε και το όνομα από τη βλάχικη πρόταση Ακλότσιλα Γκουντήρε, το 3ο τάγμα του ταγματάρχη Βελισσαρίου διεξάγει τη φωνικότερη μάχη. Έχει τέτοια ορμή που προχωρεί υπερβολικά προς τις εχθρικές γραμμές και σε απόσταση σχεδόν 300 μέτρα από τα χαρακόμματα των Τούρκων. Με αποτέλεσμα να αποκοπεί από τα άλλα τάγματα, να δεχτεί όλα τα τουρκικά πυρά και όλη τη μανία του τουρκικού πυροβολικού, με συνέπεια να υποστεί βαρύτατες απώλειες και να πέσει το ηθικό των στρατιωτών του που εγκαταλείπουν τις θέσεις τους. Τότε ο ανθιπολοχαγός Αναγνώστου, που είναι και ο σύνδεσμος του Συντάγματος με τη Μεραρχία, αναγκάζεται να πάρει δραστικά μέτρα. Ακόμη και με το περίστροφό του απειλεί και επαναφέρει στρατιώτες και αξιωματικούς πίσω στη γραμμή μάχης. Στις 4 μετά μεσημβρίας, στην περιοχή Γκουντή, μετά τις μεγάλες απώλειες και επειδή υπάρχει ο φόβος υποχώρησης των τμήματων, η Μεραρχία, σε συνεργασία με το λόχο μηχανικού και σε απόσταση 600 μέτρων από τα τουρκικά χαρακόμματα, κατασκευάζει 6 ορίγματα άμυνας κάτω από δύσκολες συνθήκες, αφού το τουρκικό πυροβολικό δεν σταμάτησε ούτε στιγμή. Στην προσπάθεια αυτή σκοτώνεται ο υπολοχαγός του μηχανικού Αθανάσιος Πανάς. Στο άκρο δεξιό του μετώπου, τα ευζωνικά του 2ου και 6ου τάγματος του αποσπάσματος Κωνσταντινόπολου, με πεπειραμένους εντόπιους οδηγούς από τους γόνους Λάρισσας και με τη βοήθεια του λιβαδιώτη Κωνσταντίνου Γενισευδά, οδηγό της στρατιάς Θεσσαλίας,
που παρασημοφόρησε ο ίδιος βασιλιάς Κωνσταντίνος φτάνουν στο Παλαιοδέρβενο. Οι λιβαδιώτες κτηνοτρόφοι Αθανάσιος Καψάλης, Κωνσταντίνος Καψάλης και Δημήτριος Μπατζογιάννης προσέρχονται στο διοικητή του τάγματος των Ευζώνων για να χρησιμοποιηθούν ως οδηγοί. Ορατότητα δεν υπάρχει. Τα τάγματα με πολλές προφυλάξεις κάτω από καταρρακτώδη βροχή φτάνουν το απόγευμα στις 4 η ώρα στην περιοχή Κόντουρ-Μάρι. Ήδη ο Τούρκος στρατηγός Χασάν Ταξίν Πασάς γνώριζε για την πορεία των δύο αυτών ταγμάτων από τις 11 η ώρα το πρωί, όπως έγραψε στο ημερολόγιό του. Οι Τούρκοι που τους περιμένουν οχυρωμένοι στη θέση πύργος πάνω από τις μπιστηριές, μόλις ο Μίχλη διαλύεται πρόσχερα, ευθυδιάζουν τους Ευζώνους με πυκνό του φεκίδι. Θα ακολουθήσει ολιγόλεπτη μάχη με αποτέλεσμα να τραυματιστούν 4 Εύζωνοι. Ευτυχώς όμως, η ομίχλη που ξανά πέσε καλύπτοντας όλη την περιοχή, σώζει τους Ευζώνους που θα διανυκτερεύσουν στην περιοχή Κόντουρ-Μάρι και κάτω από τις μεγάλες μπιστεριές. Την ίδια ώρα, η Μιλαρχή Ιππικού που πραγματοποιούσε αναγνώριστα στενά της Πέτρας ενημερώνει τον διοικητή της πρώτης μεραρχίας καθησυχαστικά ότι από τον Άγιο Δημήτριο μέχρι τα στενά δεν υπάρχει τουρκικός στρατός, αλλά ούτε και ο κίνδυνος να δεχτεί ο ελληνικός στρατός επίθεση από ανατολικά. Είναι 6 μετά μεσημβρίας. Στα Σέρβια, ο Τούρκος στρατηγός Χασάν Ταξίν Πασάς, που έχει μεταφέρει εκεί το στρατηγείο του από την Κοζάνη, διαπιστώνει το κίνδυνο στα δεξιά της παράταξής του, αφού τα ευζωνικά της 4ης μεραρχίας του μέραρχου Μοσχόπουλου και συγκεκριμένα το 8ο συντάγματος κατόρθωσαν να καταλάβουν μέχρι τις 2 η ώρα όλη την περιοχή Λιβαντερό με Ταξάς και έχουν αναρριχηθεί στα υψώματα δυτικά του στενοπού και οι διεισδύου και πέρα προς το στενό Πόρτες. Τα ευζωνικά της 4ης μεραρχίας κατάφεραν να διανύσουν 25 χιλιόμετρα σε 10 ώρες και να καταφέρουν την κυκλωτική κίνηση που φοβόταν ο Τούρκος στρατηγός. Η ώρα είναι 7 μετά μεσημβρίας. Τα πυρά εδώ και αρκετή ώρα στη γραμμή του μετώπου έχουν αρχίσει να ρεώνουν. Το ψιλοβρόχι άρχισε να δυναμώνει, η νύχτα απλώνεται μαζί και η σκιά του Ολύμπου με μια παράξενη ηρεμία που τα βογγητά των τραυματισμένων στρατιωτών ακούγονται σαν ψήθυροι. Η ώρα είναι 8 μετά μεσημβρίας. Ο στρατηγός Χασάν Ταξίν Πασάς φτάνει καλπάζοντας από τα Σέρβια στην περιοχή Πόρτες. Απεγνωσμένα επιχειρεί να παρεμποδίσει τη διαρροή των μονάδων του που υποχωρούσαν άτακτα μετά τη μάχη στο Πολύραχο, ενώ με 2 ταγματάρχες, τον Ομέρ Λοτφί και τον Σερβέτ Μπέι, σχηματίζει φράγμα με δύναμη τάγματος στο στενό Πόρτες με σκοπό να εξασφαλίσει ελεύθερη δίωδο για την αναπόφευκτη υποχώρηση. Εκείνη τη στιγμή του αναγγέλλεται ότι έφτασαν στη γέφυρα του Αλεάκμονα τα 8 κανόνια της μεραρχίας Δράμας που περίμενε. Ο στρατηγός έχει αντιληφθεί τη συμφορά που έρχεται και διατάζει τον διοικητή της 22ης μεραρχίας Κοζάνης, Τεφίκ Πασά, να εγκαταλείψει τον αγώνα και να αποσυρθεί κατά το δυνατόν με τάξη, διασώζοντας με κάθε θυσία το πυροβολικό και όλα τα εφόδια, και υπόσχεται να κάνει το παν για να διατηρήσει ανοιχτές τις διαβάσεις στο στενό Πόρτες. Καθώς περίμενε τις μονάδες της μεραρχίας Δράμας, πυκνοί πυροβολισμοί αντίχησαν μέσα από την πόλη των Σερβίων και στη συνέχεια μια εκοφαντική ομοβροντία πυροβόλων που προερχόταν έξω από την πόλη συγκλώνησε όλη την περιοχή. Το μοιραίο και ανεπανόρθωτο
δράμα των Σερβιωτών γράφτηκε αυτήν ακριβώς τη στιγμή. Ο διοικητής της χωροφυλακής Σερβίων άνοιξε τις πόρτες της φυλακής και όπλησε τους μουσουλμάνους κρατούμενους, οι οποίοι άρχισαν να πυροβολούν και να σφάζουν τους 117 χριστιανούς συγκρατούμενούς τους, προκρίτες της περιοχής που είχαν συλληφθεί προληπτικά. Ανάμεσά τους και ο διδάσκαλος Κωνσταντίνος Κάρπος από το Λιβάδι, που είχε αναπτύξει μεγάλη εθνική δράση στο Μακεδονικό αγώνα. Ο Τούρκος διοικητής των πυροβολαρχιών Δράμας, που μόλις είχε περάσει τη γέφυρα του Αλιάκμονα και κατευθυνόταν προς τα Σέρβια, για να ενισχύσει τον τουρκικό στρατό, παραπλανήθηκε από τους πυροβολισμούς μέσα από τα Σέρβια και από την θυελλώδη έξοδο του άμαχου πληθυσμού που ήδη είχε αρχίσει. Και νομίζοντας ότι δεχόταν εχθρική εισβολή, άρχισε να βάλει πάνω στα υψώματα της Λαβανίτσας. Αυτό ήταν. Ο πανικός του τουρκικού στρατού είναι μεγάλος και ανεπανόρθωτος. Ο πανικός δεν άρχισε να μεταδοθεί σε όλο το μέτωπο που παίρνει φωτιά. Οι Τούρκοι προσποιούν την νυχτερινή επίθεση. Τα πολυβόλα των Τούρκων κροταλίζουν ασταμάτητα. Οι ομοβροντίες του τουρκικού πυροβολικού, που είναι στημένος στη θέση Αχλαδίας στη Βίγλα, διαδέχεται η μία την άλλη και προς όλες τις κατευθύνσεις. Στις θέσεις του ελληνικού μετώπου υπάρχει σύγχυση, τόσο μεγάλη που πολλοί λόχοι υποχωρούν από την πρώτη γραμμή και προσπαθούν να πάρουν θέση άμυνας. Όλα αυτά τα πυρά των Τούρκων δεν είναι τίποτε άλλο από τα αποχαιρετιστήρια πριν ξεκινήσουν την αποχώρησή τους, αφού ήδη έχουν πάρει τη διαταγή του στρατηγού. Η βιασύνη τους είναι τόσο μεγάλη που ξεχνούν να ειδοποιήσουν το τάγμα που βρίσκεται πάνω από το λιβάδι, στον προφήτη Ηλία. Αλλά όσο και μεγάλη να είναι η βιασύνη τους, δεν δικαιολογείται τέτοια πράξη και ούτε είναι δυνατόν να ξεχαστεί ένα ολόκληρο τάγμα πλήρως εξοπλισμένο και στην σημαντικότερη θέση. Απλούστατα, ο Τούρκος στρατηγός, Χασάν Ταξίν Πασάς, φοβούμενος να μην αποκοπεί και από ανατολικά και δεν προλάβει να πραγματοποιήσει την οπισθοχώρησή του, να περάσει τη γέφυρα του Αλιάκμονα, θυσιάζει το τάγμα στο λιβάδι που θα δώσει πραγματική μάχη σώμα με σώμα με τους Ευζώνους το επόμενο πρωί. Στο τέλος της ημέρας, η πρώτη μεραρχία θα μετρήσει 53 νεκρούς και 399 τραυματίες Έλληνες στρατιώτες. Επίσης νεκρός θα πέσει και ο λιβαδιώτης Δημήτριος Τσιάμης, που υπηρετούσε στο 4ο Σύνταγμα της Μεραρχίας. Αργά το βράδυ, πάνω από το λιβάδι, με οδηγό το λιβαδιώτη Αθανάσιο Καψάλη, τμήματα των Ευζώνων προωθούνται στην τοποθεσία Ντούρο στα νότα των Τούρκων. Ενώ δύο λόχοι του δεύτερου τάγματος, το ασυνταγματάρχη Φικιώρη, με οδηγό τον Ηλία Λάπα, λιβαδιώτη Μακεδονομάχο, θα κατεβούν τα ξημερώματα προς τη Σμίξη για να καταλάβουν τα υψώματα κάτω από το Παλαιοχώρι, στα χωράφια του Αγά και να αποκόψουν την υποχώρηση των Τούρκων προς τα Σέρβια στο σημείο Κομμένη Πέτρα. Οι κάτοικοι από στόμα σε στόμα και από σπίτι σε σπίτι πληροφορούνται ότι ο ελληνικός στρατός βρίσκεται στον προφήτη Ηλία. Τα ξημερώματα γεμίζουν τους τροβάδες με τρόφιμα, τσίπουρο και ό,τι άλλο έχουν και ανηφορίζουν προς τον προφήτη Ηλία για να υποδεχτούν τους ελευθερωτές. Ορατότητα δεν υπάρχει και καθώς πλησιάζουν οι πρώτοι από τους δικούς μας, ακούγονται φωνές και πέφτουν οι πρώτοι πυροβολισμοί. Πρώτος πέφτει νεκρός ο λιβαδιώτης Δημήτριος Τούμπας και τραυματίζεται το παιδί του Γιάννη Μπάζδρα, ενώ οι άλλοι κατηφορίζουν τρομαγμένοι από τις ρηματιές για το λιβάδι.
Πριν ξημερώσει, στην περιοχή Πύργος και Μπιστηριές, οι οδηγοί Αθανάσιος και Κωνσταντίνος Καψάλης πραγματοποιούν αναγνώριση και διαπιστώνουν ότι οι Τούρκοι έχουν οπισθοχωρήσει και τα φυλάκια στη θέση Πύργος και Μπιστηριές είναι άδεια. Τα τμήματα των Ευζώνων με πολλές προφυλάξεις προχωρούν, αλλά μία τουφεκιά του Τούρκου παρατηρητή δίνει το σύνθημα στο τουρκικό τάγμα που έχει πάρει θέσεις μάχης στα χαρακόμματα της περιοχής Ντούρο, πως ο ελληνικός στρατός έφτασε πλέον σε απόσταση βολής. Η βροχή έχει σιγήσει. Η ομίχλη άρχισε να διαλύεται από το αεράκι. Οι Εύζωνοι, οι οποίοι έχουν καλυφθεί στους βράχους πάνω από το χωριό και έχουν λάβει θέση μάχης απέναντι ακριβώς από τα χαρακόμματα των Τούρκων, άρχισαν γενική επίθεση. Ενώ μία περίπολος στον προφήτη Ηλία, που έχει προχωρήσει πολύ κοντά στα χαρακόμματα των Τούρκων, επιτίθεται κατά μέτωπο και αργότερα θα χρειαστεί εφόπλου λόγχης να ξετρυπώσει τους Τούρκους που είναι καλά οχυρωμένοι στα χαρακόμματα στα χωράφια του Κιλώνη. Οι Τούρκοι είναι καλά οχυρωμένοι στα χαρακόμματα και στα υψώματα αριστερά του προφήτη Ηλία, στη θέση Κιτραμάνο, Ντούρο και Μυρμίτσα. Η μάχη που θα ακολουθήσει είναι σκληρή και αιματερή. Θα διαρκέσει περίπου 3 ώρες. Οι Τούρκοι μόλις αντιλαμβάνονται την κυκλωτική κίνηση των δύο ευζωνικών λόχων που έχουν πάρει θέση μάχης πάνω στα υψώματα από τη βρύση Βυρνίκου και στη διασταύρωση Σάπκας και Παλιοχώρη, αναγκάζονται να υποχωρήσουν ατάκτως μέσα από τη χαράδρα στην περιοχή Μυρμίτσα, αφήνοντας άφθονα λάφυρα που από αυτά 200 όπλα θα μοιραστούν την επόμενη μέρα στους κατοίκους του Λιβαδίου. Οι απώλειες των Τούρκων στα χαρακόμματα φτάνουν τους 100 περίπου, μεταξύ των οποίων και 3 αξιωματικοί. 32 τραυματίες, από τους οποίους οι 2 είναι αξιωματικοί, και θα πιαστούν 150 αιχμάλωτοι, στρατιώτες και 3 αξιωματικοί. Όσοι Τούρκοι πρόλαβαν να φύγουν πήραν τις πλαγιές και το Λάκκο για τα Σέρβια, ενώ ευζωνικό τμήμα τους παίρνει κατά πόδας. Κανείς από αυτούς δεν θα σωθεί. Άλλοι θα σκοτωθούν κατά τη διαδρομή και όσοι θα γλιτώσουν τα βόλια των Ευζώνων θα πιαστούν αιχμάλωτοι στα Σέρβια από τα τάγματα του 8ου Συντάγματος. Χαρακτηριστική η μαρτυρία κτηνοτρόφων λιβαδιωτών που αναφέρουν ότι για χρόνια πολλά, κάθε φορά που έριχνε έντονη βροχή, το ποτάμι που ερχόταν από την περιοχή της μάχης ξέβγαζε κεφάλια Τούρκων στρατιωτών. Από τα Ευζωνόπουλα πέφτει νεκρός ο διοικητής του δευτέρου λόχου, υπολοχαγός Ευστάθιος Θιάφης, παλιός Μακεδονομάχος με το ψευδόνυμο Καπετάν Φλάμπουρας. Τραυματίζεται βαριά ο Λοχίας Ιωάννης Καλλιγράκος και αργότερα πεθαίνει. Επίσης και ο στρατιώτης Μιχαλούρας Γιώργιος του Δημητρίου από τη Στεφάνη Κορινθίας, αλλά και αρκετά Ευζωνόπουλα δίνουν τη ζωή τους εκείνη την αυγή στις 10 του Οκτώβρη για την απελευθέρωση του Λιβαδίου. Η χαρμόσυνη είδηση σε λίγο φτάνει στο λιβάδι. Οι καμπάνες χτυπούν, η πλατεία γεμίζει, άντρες, γυναίκες και παιδιά φτάνουν από όλα τα στενά στην πλατεία του χωριού κρατώντας ελληνικές σημαίες. Ο κλήρος, ο λαός και τα παιδιά του σχολείου υποδέχονται με παραλήρημα ενθουσιασμού τους ελευθερωτές. Τους αγκαλιάζουν, τους φιλούν, τους κερνούν κρασί και τσίπουρο, ενώ πετούν τα κόκκινα φέσια τους το μισητό αυτό κάλυμα της σκλαβιάς και ζητοκραυγάζουν «Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η ελευθερία».
Μέσα σε όλο αυτό το παραλήρημα χαράς, οι εύζωνοι του δευτέρου λόχου με σκυμμένα τα κεφάλια και κουβαλώντας τη σωρό του υπολοχαγού τους κατευθύνονται προς τον Άγιο Αθανάσιο, ενώ όλες οι σάλπιγγες του τάγματος παίζουν πένθυμα. Μετά την ταφή του υπολοχαγού και των ευζώνων, όλοι θα κατευθυνθούν προς την εκκλησία της Παναγίας, όπου θα τελεστεί επίσημη δοξολογία, θα ευχαριστήσουν το Θεό για την απελευθέρωσή τους και θα τον παρακαλέσουν να χαρίσει καινούριες νίκες στον ελληνικό στρατό. Τα δύο τάγματα των ευζώνων του αποσπάσματος Κωνσταντινόπουλου θα διενεκτερεύσουν και θα φιλοξενηθούν μέσα στο χωριό και σχεδόν από όλα τα σπίτια των λιβαδιωτών. Το άλλο πρωί θα αναχωρήσουν προς τον προφήτη Ηλία με κατεύθυνση στο χωριό Καταφύγη για να συνεχίσουν την απελευθέρωση της Μακεδονίας και θα είναι οι πρώτοι που θα μπουν και θα παρελάσουν ως ελευθερωτές στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Η Μακεδονία θα σώσει την Ελλάδα, γιατί κάποια Ελλάδα αποφάσισε να αυτοκτονήσει. Και η Μακεδονία είναι αυτή που κρατάει ψηλά τα λάβαρα. Με τέτοιες ιστορίες, αναμνήσεις, με την ιστορική μνήμη καθάρια, χωρίς σκοπιμότητες, χωρίς υπολογισμούς, χωρίς έξωθεν εντολές, χωρίς απαγορεύσεις. Γι' αυτό καλό θα ήταν όλοι οι Έλληνες να έρχονται από καιρού εις καιρό στη Μακεδονία και να προσέχουν που πατάνε. Γιατί σε κάθε βήμα μπορεί να πατήσεις χώμα ιερό, μπορεί να πατήσεις έναν τάφο, μπορεί να πατήσεις ένα λείψανο. Είναι διάσπαρτος ο τόπος από θυσία. Αυτή η θυσία μας δίνει ζωή, αυτή η θυσία μας συντηρεί και είναι το αντίδοτο της παγκοσμιοποίησης, που θέλει όλα να τα ισοπεδώσει. Να μην μιλάμε για αγώνες, να μην μιλάμε για πολέμους, να μην μιλάμε για θυσίες.
Yes, sir.